Λοιπόν, σήμερα θα μιλήσουμε για έναν όρο που ακούμε συνεχώς γύρω μας, ειδικά στον επαγγελματικό χώρο, αλλά όχι μόνο, τη διαχείριση έργων. Τι ακριβώς σημαίνει και γιατί μας αφορά όλους? Ας το δούμε μαζί. Για να το καταλάβουμε καλύτερα, ας ξεκινήσουμε με μια απλή ιδέα. Οι περισσότεροι από εμάς έχουμε ήδη διαχειριστεί ένα έργο στη ζωή μας, ακόμα και αν δεν το ξέραμε. Ας το σκεφτούμε λίγο. Η οργάνωση ενός γάμου, μια μετακόμιση, ακόμα και ο προγραμματισμός των διακοπών. Ή για τους πιο δημιουργικούς, η δημιουργία μιας ταινίας ή μια περιοδεία με ένα συγκρότημα. Όλα αυτά, στην καρδιά τους, είναι έργα. Ωραία, όλα αυτά είναι έργα. Αλλά ποιος είναι ο επίσημος ορισμός? Τι είναι αυτό που συνδέει, ας πούμε, τον σχεδιασμό μιας απλής εκδρομής με την κατασκευή ενός ολόκληρου ουρανοξύστη? Εδώ είναι τα δύο σημεία κλειδιά. Πρώτον, ένα έργο είναι προσωρινό. Δηλαδή έχει αρχή, μέση και κυρίως τέλος. Δεν κρατάει για πάντα. Και δεύτερον, είναι μοναδικό. Δεν είναι κάτι που κάνουμε κάθε μέρα, δεν είναι ρουτίνα. Είναι κάτι καινούριο. Και εδώ είναι που τα πράγματα γίνονται πραγματικά ενδιαφέροντα. Κάθε έργο ζει και αναπνέει μέσα σε ένα τρίγωνο. Αυτό που οι ειδικοί ονομάζουν τριπλό περιορισμό. Στη μία πλευρά έχουμε τον χρόνο, στην άλλη το κόστος και στην τρίτη το εύρος, δηλαδή το τι ακριβώς θέλουμε να πετύχουμε και με τι ποιότητα. Και το κόλπο με αυτό το τρίγωνο είναι ότι δεν μπορείς να πειράξεις τη μία γωνία χωρίς να επηρεάσεις τις άλλες. Είναι σαν μια ζυγαριά. Θέλεις να τελειώσεις κάτι πιο γρήγορα? Κατά πάσα πιθανότητα θα σου κοστίσει περισσότερο. Έχεις περιορισμένο μπάτζετ? Λογικά ή θα χρειαστείς περισσότερο χρόνο ή θα πρέπει να κόψεις κάτι από το τελικό αποτέλεσμα. Είναι ένας διαρκής, ένας συνεχής συμβιβασμός. Εντάξει, η θεωρία ακούγεται απλή, σωστά. Ένα τρίγωνο. Τόσο απλό. Γιατί τότε, στην πράξη, τόσα πολλά έργα απλά πάνε στραβά? Αν η θεωρία είναι τόσο ξεκάθαρη, γιατί η πραγματικότητα είναι τόσο διαφορετική? Η απάντηση κρύβεται στους αριθμούς, στα δεδομένα από τον πραγματικό κόσμο. Κοιτάξτε αυτούς τους αριθμούς από μια πολύ γνωστή μελέτη. Είναι πραγματικά αποκαλυπτικοί. Μόνο το 39% των έργων θεωρούνται απόλυτα επιτυχημένα, δηλαδή στην ώρα τους, στο μπάτζετ τους και με όλα όσα είχαν συμφωνηθεί. Ένα τεράστιο 43% χαρακτηρίζονται προκλητικά, που σημαίνει ότι ξέφυγαν είτε σε χρόνο είτε σε χρήμα. Και το χειρότερο, ένα 18% απλά ναυαγεί, ακυρώνεται πριν καν ολοκληρωθεί. Αυτό μας δείχνει πόσο απίστευτα δύσκολο είναι να κρατήσεις αυτό το τρίγωνο σε ισορροπία. Αυτά τα ποσοστά αποτυχίας, λοιπόν, είναι ακριβώς ο λόγος που υπάρχει ολόκληρος ο κλάδος της διαχείρισης έργων, για να μας δώσει τα εργαλεία, τα πλαίσια για να πετύχουμε. Φυσικά, δεν υπάρχει μία λύση για όλα. Υπάρχουν διαφορετικές σχολές σκέψης. Για παράδειγμα, το PMBOK είναι σαν ένας τεράστιος αναλυτικός οδηγός, τέλειος για μεγάλα, προβλέψιμα έργα, όπου ξέρεις από την αρχή τι θέλεις. Από την άλλη, το Agile είναι πιο ευέλικτο. Δουλεύει σε μικρούς κύκλους και είναι ιδανικό για projects που αλλάζουν συνεχώς. Και υπάρχει και το Prince2, που είναι πολύ δομημένο, με πολύ έλεγχο, για πιο πολύπλοκες καταστάσεις. Οι πιο παραδοσιακές μέθοδοι, ας πούμε, βασίζονται στον απόλυτο σχεδιασμό από την αρχή. Το κλασικό εργαλείο εδώ είναι το διάγραμμα Gantt. Ουσιαστικά, φτιάχνεις έναν λεπτομερή χάρτη με κάθε βήμα, κάθε εργασία και πότε ακριβώς πρέπει να γίνει. Στον αντίποδα, οι ευέλικτες μεθοδολογίες, όπως το Scrum, δεν προσπαθούν να τα προβλέψουν όλα. Δουλεύουν σε μικρά sprints, κύκλους 2-3 εβδομάδων. Σχεδιάζεις, φτιάχνεις, ελέγχεις, παίρνεις feedback και ξανά από την αρχή. Έτσι, μπορείς να προσαρμοστείς πολύ πιο εύκολα στις αλλαγές. Όμως, ας είμαστε ειλικρινείς, όλα αυτά τα πλαίσια, τα διαγράμματα, οι μεθοδολογίες είναι απλώς εργαλεία. Στο τέλος της ημέρας, τα έργα τα τρέχουν άνθρωποι. Και σε ένα έργο εμπλέκονται πολλοί. Οι συμμετέχοντες, δηλαδή όλοι όσοι επηρεάζονται. Ο κύριος του έργου, αυτός για τον οποίο γίνεται το έργο. Αλλά στην καρδιά όλων υπάρχει ένας άνθρωπος, ο διευθυντής έργου. Αυτός είναι ο καπετάνιος που κρατάει το τιμόνι. Και τι χρειάζεται για να είναι κανείς καλός καπετάνιος? Εδώ υπάρχει μια φανταστική παρομοίωση με τους χαρακτήρες του Αστερίξ. Ένας καλός διευθυντής έργου πρέπει να είναι λίγο απ' όλα. Χρειάζεται την αναλυτική σκέψη του Αστερίξ, του οδηγού. Την ενέργεια και την τεχνογνωσία του Οβελίξ, του εκτελεστή, που απλά κάνει τη δουλειά.
τις οργανωτικές ικανότητες του Μαζεστίξ, του μάνατζερ. Και ίσως το πιο σημαντικό, το χάρισμα του Πανοραμίξ, του ηγέτη, για να εμπνεύσει και να κρατήσει την ομάδα ενωμένη. Λοιπόν, ας τα βάλουμε όλα μαζί. Έχουμε τους ορισμούς, έχουμε τα εργαλεία, έχουμε και τους ανθρώπους. Πώς συνδέονται όλα αυτά? Το Ινστιτούτο Διαχείρισης Έργων το λέει πολύ καθαρά. Είναι η εφαρμογή γνώσεων, δεξιοτήτων, εργαλείων και τεχνικών για να πετύχουμε τους στόχους μας. Είναι, με άλλα λόγια, μια δομημένη προσέγγιση για να βάλουμε σε τάξη την πολυπλοκότητα. Στην ουσία, αυτό είναι η διαχείριση έργων. Είναι το πλαίσιο που παίρνει μια φιλοδοξία και την κάνει πραγματικότητα. Είναι αυτό που βάζει τάξη στο χάος, είτε μιλάμε για τη δουλειά μας, είτε για την ίδια μας τη ζωή. Και αυτό μας αφήνει με μια τελική σκέψη. Ποιο είναι το επόμενο έργο στη ζωή μας? Και, το πιο σημαντικό, πώς θα διαχειριστούμε τους δικούς του μοναδικούς περιορισμούς? Η απάντηση σε αυτό το ερώτημα είναι τελικά αυτή που κάνει τη διαφορά μεταξύ ενός απλού ονείρου και μιας επιτυχημένης πραγματικότητας.